Γεια σας φίλες και φίλοι, είμαι ο Βασίλης Μάνδρος και σήμερα ελάτε να μαγειρέψουμε. Κάθε φορά φτιάχνουμε μαζί εύκολες, νόστιμες και πάνω απ' όλα υγιεινές συνταγές. Μην ξεχνάτε, το οικογενειακό τραπέζι είναι μια παράδοση πολύ σημαντική για όλους μας. Σήμερα θα φτιάξουμε μια δημιουργική στραπατσάδα και ένα επιδόρπιο φοβερό, σαμπαγιόν με στρατσιατέλα. Ελάτε λοιπόν να μαγειρέψουμε. Πάρτε χαρτί και μολύβι να σημειώσετε τα υλικά της πρώτης μας συνταγής. Για τη δημιουργική στραπατσάδα θα χρειαστούμε 3 αυγά, 100 ml ελαιόλαδο, 120 γραμμάρια κέτσαπ, 1 ντομάτα φρέσκια, αλάτι και πιπέρι, 1 σκελίδα σκόρδο, 60 γραμμάρια τριμμένη παρμεζάνα, 4 φέτες ψωμί του τόστ, φρέσκο δυόσμο, 4 φέτες μπέικον προαιρετικά φέτα. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς φτιάχνουμε αυτήν τη δημιουργική στραπατσάδα. Αρχικά σε ένα μπολ θα σπάσουμε τα αυγά μας. Τσεκάρουμε πάντα τα αυγά, να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκονται και είναι καλό αυτό που το κάνουμε στην αρχή, να σπάσουμε τα αυγά μέσα σε ένα μπολ για να μπορέσουμε να τα ελέγξουμε. Λοιπόν, τα χτυπάμε και τα κάνουμε μελέτα. Κατά αυτόν τον τρόπο. Τα αφήνουμε για λίγο εδώ στην άκρη. Παίρνουμε την ντομάτα και την κόβουμε σε μικρά κυβάκια. Έτσι. Λοιπόν, φετούλες στην αρχή και μετά κύβους μέτριους. Έτσι. Και το ίδιο κάνουμε και για την άλλη ντομάτα. Χρησιμοποιώ πριονωτό μαχαίρι γιατί βοηθάει καλύτερα στο κόψιμο της ντομάτας, γιατί η ντομάτα γλιστράει απ' έξω, οπότε με ένα πριονωτό μαχαίρι κόβεται καλύτερα. Λοιπόν, έχω θερμάνει ένα τηγάνι, όπου θα ρίξω μέσα την ντομάτα. Στη συνέχεια θα ρίξω εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο και θα τη μαγειρέψω. Αρώματα από ντομάτα, πολύ ωραία. Καθαρίσουμε και λίγο. Ωραία. Χαμηλώνουμε τώρα λίγο την ένταση. Ωραία. Και μετά, στα αυγά που έχουμε χτυπήσει, θα ρίξουμε μέσα κέτσαπ. Και αυτό θα μας βοηθήσει στο εξής. Επειδή η κέτσαπ από μόνη της είναι γλυκιά, είναι από όριμη ντομάτα, έχει αρκετό λικοπαίγνιο, δεν χρειάζεται να ρίξουμε ζάχαρη και θα εκμεταλλευτούμε τη γλυκύτητα της ντομάτας. Ωραία. Κλείνω εγώ, κατά αυτόν τον τρόπο, και ρίχνω τώρα λίγη κέτσαπ εδώ, μέσα στην ντομάτα, και άλλη λίγη κέτσαπ μέσα στα αυγά. Ξαναχτυπάω, χρωματίζω τα αυγά μου και τους δίνω τη γεύση της ντομάτας και τα αφήνω εδώ προς το παρόν, μέχρι και η ντομάτα να μαλακώσει. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ έχει αρχίσει και μαλακώνει η ντομάτα, μαγειρεύεται μαζί με την κέτσαπ, πολύ ωραία. Αφήνω λιγάκι εδώ, θα πάρω το μπέικον ή τη λούζα μου και θα την ψιλοκόψω. Κατά αυτόν τον τρόπο. Σε φαρδιά κομματάκια, δεν χρειάζεται να είναι πάρα πολύ ψιλοκομμένο, και το ρίχνω μέσα στην ντομάτα. Αυτό τώρα το κάνω για να βγάλει το μπέικον όλη του τη γεύση χωρίς να καεί και να σκουρίνει. Σιγά σιγά λοιπόν το μπέικον θα μαγειρευτεί, θα δώσει τη γεύση που έχει και δεν θα μου σκουρίνει. Κατά αυτόν τον τρόπο. Πολύ ωραία. Ρίχνω λίγο πιπέρι. Και λίγο αλάτι. Γενικά η στραπατσάδα εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι μια πάρα πολύ ωραία συνταγή και για πάρα πολύ κόσμο.
και είναι πανεύκολο. Δεν θέλεις πάρα πολλά υλικά για να τη φτιάξεις. Οπότε τώρα το μπέικον έχει μαγειρευτεί και ήρθε η ώρα τώρα να ρίξουμε τα χτυπημένα αυγά με την κέτσαπ πάνω από την ντομάτα και τον μπέικον. Κατά αυτόν τον τρόπο. Γύρω-γύρω, γυρίζουμε γύρω-γύρω το μπολ με τα αυγά να πάει παντού και αμέσως μετά ανακατεύουμε με μία ξύλινη σπάτουλα τον πάτο του τηγανιού για να μπορέσει να δημιουργηθεί ένα σώμα μεταξύ της ντομάτας και του αυγού. Κατά αυτόν τον τρόπο. Κοιτάξτε να δείτε τι ωραία που γίνεται, κοιτάξτε πόσο γρήγορα μαγειρεύεται. Στην ουσία η συνταγή μου έχει τελειώσει. Απλά εγώ τώρα περιμένω να πάρει την τελική της μορφή η στραπατσάδα μου. Κατά αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Κοιτάξτε τι ωραία που έγινε. Άμα θέλετε κι άλλο πιπεράκι, συμπληρώστε. Εμένα μου αρέσει το πιπέρι. Οπότε βάζω λίγο πιπέρι παραπάνω. Του πάει πραγματικά. Πολύ ωραία. Και είμαστε έτοιμοι. Τώρα, έχω την τοστιέρα μου εδώ, όπου θα πάρω μία φέτα του τόστ, είτε ολικής είτε σιταρένια. Θα την ξακρίσω. Και αυτό τώρα το κάνω για ποιο λόγο. Θα την ψήσω στην τοστιέρα, θα την δώσω μία ωραία κρούστα και θα τη βάλω στην αρχή στο πιάτο μου κάτω και θα ρίξω από πάνω τη στραπατσάδα. Αυτό λοιπόν θα βοηθήσει να τραβήξει τα υγρά και το ψωμάκι γενικότερα είναι και πιο νόστιμο. Απλά να είναι πιο σφιχτή η συνταγή μου κατά την παρουσίαση που θα κάνετε στο σπίτι σας. Λοιπόν, ξακρίζω εγώ εδώ, δεν έχω τελειώσει ακόμα. Θα πάρω λίγο εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, θα ρίξω από πάνω. Κατά αυτόν τον τρόπο, ωραία. Μία σκελίδα σκόρδο που έχω εδώ, θα την σπάσω και έτσι όπως είναι η σκελίδα τώρα που την έχω σπάσει και βγάζει τα αρώματά της, θα την τρίψω πάνω από το ελαιόλαδο και στη φέτα του ψωμιού για να την αρωματίσω. Κατά αυτόν τον τρόπο πηγαίνει πάρα πολύ ωραία. Γενικά στις μπρουσκέτες, όταν κάνετε μπρουσκέτες, θα το δείξουμε και σε άλλες εκπομπές, ότι αρωματίζουμε την μπρουσκέτα με ελαιόλαδο και με σκόρδο. Ωραία. Τη βάζω λοιπόν μέσα την κάθε φέτα στην τοστιέρα μου, περιμένω για λίγο, αφήνω λιγάκι να κάνουν κρούστα και να ψηθούν, να γίνουν λιγάκι τραγανά, σαν φρυγανιά, όχι όμως τόσο πολύ, αρκεί να κάνει λίγο κρούστα. Νομίζω ότι πρέπει να είμαι έτοιμος τώρα εγώ, για να δω. Οκ, θέλει λίγο ακόμα, οπότε μπροστά εδώ στο τηγάνι μου κάνω το εξής. Θα πάρω την παρμεζάνα που έχω, θα τρίψω λίγη παρμεζάνα μέσα εδώ στη στραπατσάδα μου για να πάρει γεύση. Τέλειο, τέλειο, εύκολο, γρήγορο και νόστιμο. Ανακατεύω. Τέλειο. Κοιτάξτε να δείτε τι ωραία που είναι εδώ. Ωραίο χρώμα. Το μπέικον είναι μια χαρά. Όψ, έτοιμο. Λοιπόν, βγάζω εγώ τώρα τις φέτες του τόστ που έχω ψήσει στην τοστιέρα και τις τοποθετώ επάνω στο πιάτο μου, κατά αυτόν τον τρόπο, έτσι. Λοιπόν, με ένα κουτάλι, θα πάρω τη στραπατσάδα και θα την ακουμπήσω επάνω στο ψωμάκι μου. Έτσι. Κοιτάξτε εδώ τι ωραίο που είναι. Το ψωμάκι λοιπόν θα απορροφήσει τα υγρά και θα είναι και αυτό νόστιμο και είναι ένας ωραίος τρόπος παρουσίασης. Έτσι. Ωραία. Τέλος. Παίρνω τη φέτα και την τρίβω. Έτσι. Ωραία. Πιπεράκι. Λίγο ακόμα. Ομό ελαιόλαδο, πάντα. Εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο. Και λίγο δυόσμο. Ωραία. Μπορούμε λοιπόν να βάλουμε τώρα εδώ για φιλαράκι ένα εδώ. Έτσι όμορφο για γαρνιτούρα. Και τον υπόλοιπο να τον ψιλοκόψουμε, του πάει πάρα πολύ. Και ρίχνουμε από πάνω. Έτσι. Γρήγορο, εύκολο, πεντανόστιμο και υγιεινό.
Βρείτε τα υλικά που θα χρειαστούν καθώς και την εκτέλεση των συνταγών μας στο www.elatenamagirepsome.com ή στη σελίδα μας στο Facebook. Το πρώτο πιάτο για σήμερα είναι έτοιμο. Ελάτε να μαγειρέψουμε μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέψαμε από το γρήγορο διαφημιστικό διάλειμμα και κάναμε μια συνταγή η οποία δεν χρειάζεται να είσαι σεφ για να τη φτιάξεις, ήταν πάρα πολύ εύκολη. Τώρα όμως θα βάλουμε λίγο πιο μαεστρία στο γλυκό που θα φτιάξουμε. Και τι θα κάνουμε, θα κάνουμε σαμπαγιόν με στρατσιατέλα παγωτό. Πάρτε λοιπόν χαρτί και μολύβι να σημειώσετε τα υλικά που θα χρειαστούμε. 4 μπάλες σερβιρίσματος παγωτό στρατσιατέλα. 4 κρόκους αυγών, 3 κουταλιές της σούπα ζάχαρη άχνη, 1 κουταλιά της σούπας κονιάκ ή λικέρ με γεύση καφέ, 100 ml κρέμα γάλακτος χτυπημένη σε σαντιγί, 10 γραμμάρια ψιλοκομμένα φουντούκια. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τη σαμπαγιόν. Αρχικά για να κάνεις τη σαμπαγιόν θέλεις κρόκους. Να πω κάτι, ότι η σαμπαγιόν είναι μια γαλλική σάλτσα. Σάλτσα είναι η σαμπαγιόν, ξέχασα να σας το πω. Είναι λοιπόν μια σάλτσα η οποία φτιάχνεται από κρόκους αυγών, σέρι, ρούμι, κονιάκ, ένα αλκοόλ μέσα. Ενώ μερικές φορές προστίθεται και χτυπημένη κρέμα γάλακτος, όπως θα την κάνουμε και εμείς τώρα. Λοιπόν, για να φτιάξουμε λοιπόν τη σαμπαγιόν, πρώτα θα πρέπει να πάρουμε τους κρόκους. Θα τους διαχωρίσουμε από το ασπράδι. Κατά αυτόν τον τρόπο, κοιτάξτε, έτσι σιγά σιγά διαχωρίζετε το ασπράδι από τον κρόκο. Τώρα, αν έχετε στο σπίτι σας το ειδικό εξάρτημα το οποίο σπάτε το αυγό και το ασπράδι σουρώνει σε ένα μπολάκι, ακόμα καλύτερα. Ρίχνω τους κρόκους μέσα. Σημαντικό είναι να μην υπάρχει ασπράδι μέσα στον κρόκο. Θέλει μόνο κρόκους. Λοιπόν, κατά αυτόν τον τρόπο, έναν σιγά σιγά. Κόβουμε και λιγάκι με το τσόφλι του αυγού εδώ πέρα το ασπράδι για να μην πέσει μέσα και το ρίχνουμε. Με αυτόν τον τρόπο, έτσι. Η σαμπαγιόν, είπαμε, θέλει κρόκους αυγών και εγώ προσεκτικός είμαι, έτσι. Τώρα, αν αυτό σας δημιουργεί πρόβλημα, μπορεί να κάνετε και κάτι άλλο, το οποίο θα σας το δείξω εγώ τώρα, πέρα από το εξάρτημα. Κοιτάξτε να δείτε ένα άλλο κόλπο που μπορείτε να κάνετε. Είναι στη χούφτα σας να σπάσετε το αυγό, να αφήσετε να τρέξει το ασπράδι προς τα κάτω, σουρώνετε προσεκτικά, κόβετε και το ρίχνετε μέσα. Οπότε έχουμε όλους τους διαθέσιμους τρόπους για να μπορέσετε να ξεχωρίσετε ένα ασπράδι από ένα κρόκο αυγού. Λοιπόν, μετά, στον κάδο του μίξερ μου ρίχνω τους κρόκους των αυγών, ρίχνω και τη ζάχαρη άχνη, ρίχνω και το κονιάκ και χτυπάω τους κρόκους μαζί με τη ζάχαρη άχνη και το κονιάκ μέχρι να φρατέψουνε. Το χτυπάω δυνατά, σε δυνατή ταχύτητα. Εγώ φεύγω πίσω να πλύνω λίγο τα χέρια μου γιατί είχα πιάσει τα σπράδια. Ωραία. Βέβαια. Ωραία. Λοιπόν, πριν από λίγο είχα και απολυμάνει και τον πάγκο μου και είμαι καθαρούλης. Και ελάτε να δείτε από κοντά τι έχω κάνει τώρα. Είναι πολύ σημαντικό τα αυγά να φρατέψουν πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Μόλις σας φρατέψουν, διωγγωθούν ελάχιστα και ασπρίσουν όπως έχει γίνει αυτή τη στιγμή τώρα, θα πάρω το μείγμα και θα το βάλω σε ένα μπεν μαρί μέσα. Και αυτό το κάνω για να μπορέσουν να ψηθούν τα αυγά μέσα στο μπεν μαρί και να διωγγωθούν ακόμα περισσότερο. Είναι πολύ σημαντικό για τη σαμπαγιόν αυτό. Ωραία. Σταματάω λιγάκι εδώ το μίξερ μου. Οκ, ανοίγω. Και ρίχνω τώρα σιγά σιγά μέσα το μείγμα από τους κρόκους, το κονιάκ και τη ζάχαρη άχνη μέσα στο μπεν μαρί μου. Πολύ γρήγορα με το ραβδο blender θα συνεχίσω να χτυπάω μέσα για να τα ψήσω αλλά και να τα διωγγώσω. Με αυτόν τον τρόπο. Κοιτάξτε να δείτε πως αφρίζει. Η σαμπαγιόν είναι μια αφράτη σάλτσα. Οπότε πρέπει να δώσουμε και όγκο και να ψηθούν
αλλά και να αφρατέψουν. Εδώ είναι το δύσκολο κομμάτι αυτήν τη σάλτσα, αλλά είναι πεντανόστιμη πραγματικά. Δεν υπάρχει μάλλον δυσκολία καθόλου. Είναι πολύ εύκολη συνταγή, αρκεί για κάποιους από εσάς δεν έχουν ξανακάνει αυτή τη συνταγή να δουν τα βήματα. Κοιτάξτε να δείτε πόσο ωραία φρατεύει. Έτσι. Δώστε αέρα μέσα στη σάλτσα. Όσο πιο διωγγωμένα είναι τα αυγά, τόσο καλύτερο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτό εγώ το βγάζω στην άκρη. Να πω και κάτι άλλο. Τα ασπράδια που μας περισσέψανε, μπορείτε να κάνετε εσείς μια λευκή στραπατσάδα με ασπράδια αυγού αντί με κρόκους. Πιο υγιεινή, πιο light. Εδώ λοιπόν τώρα, από νωρίτερα, είχα χτυπήσει σαντιγί. Όπου θα τη βάλω τη σαντιγί μου σε ένα μπολάκι. Κατά αυτόν τον τρόπο, έτσι. Αυτά τα πάω πίσω, δεν τα θέλω. Και θα ρίξω σιγά σιγά τους κρόκους μέσα σε σαντιγί, σιγά σιγά. Και θα ανακατέψω. Πολύ ωραία. Σιγά σιγά για να μην χαθεί όγκος. Σιγά σιγά διαλύουμε για να μην χαθεί όγκος. Πολύ ωραία. Όμορφα. Μετά θα βάλετε από πάνω εσείς μία μεμβράνη για να μην κάνει κρούστα στο ψυγείο και τοποθετήστε το τουλάχιστον για μία ώρα με μία μισή ώρα περίπου μέσα στο ψυγείο για να κρυώσει, για να συνεχίσουμε την διαδικασία για το επιδόρπιό μας. Εγώ το βάζω μέσα στο ψυγείο τώρα. Και θα πάρω την έτοιμη τη σαμπαγιόν. Κοιτάτε, έχω βάλει και τη μεμβράνη από πάνω. Και είμαστε έτοιμοι για να συνεχίσουμε για το επιδόρπιό μας. Λοιπόν, θέλουμε τώρα το παγωτό. Πάω να βγάλω λοιπόν τώρα από την κατάψυξη το παγωτό με στρατσιατέλα. Εδώ. Εδώ, ωραίο παγωτό. Σπάω, ανοίγω τη συσκευασία μου. Κοιτάξτε να δείτε τι ωραίο που είναι. Τέλειο στρατσιατέλα, πάνω, κομματάκια μεγάλα. Και θα βγάλω την πρώτη μπάλα. Ελάτε να δείτε, από κοντά να δείτε τι ωραία βγαίνει. Έτσι, κοιτάξτε να δείτε τι ωραία μπάλα φτιάχνω. Οπα. Κοιτάξτε μέσα και μέσα τη στρατσιατέλα που έχει, Εδώ, ωραία, βγάλω που παίρνω όσο περισσότερο στρατσιατέλα μπορώ. Και τη ρίχνω μέσα στο ποτήρι. Βγάζω και άλλη μια μπάλα. Τη ρίχνω μέσα. Βάζω και λίγο ακόμα. Η μία ήταν για μένα και η άλλη είναι για τον καλό μου σκηνοθέτη. Για τον σκηνοθέτη θα βάζω δύο. Έτσι, αγαπάμε τους σκηνοθέτες. Έτσι, άντε και η άλλη θα τη φάω εγώ. Θα τη βάλω για την παραγωγή. Ορίστε. Λοιπόν, και ρίχνω από πάνω τώρα, περιχύνω από πάνω τη σαμπαγιόν πάνω από το παγωτό. Θα πάρω ένα κουτάλι. Ανακατεύω ελαφρά, ελάτε να δείτε πόσο ωραία αφρατεμένη έχει γίνει. Κοιτάξτε, τέλεια. Και περιχύνω τη σαμπαγιόν πάνω από το παγωτό με στρατσιατέλα, κατά αυτόν τον τρόπο. Κοιτάξτε τι ωραία που κάθεται επάνω. Έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο. Φοβερό γλυκό, φοβερή σάλτσα σαμπαγιόν. Κοιτάξτε να δείτε τι ωραία. Και δεν έχω τελειώσει. Γαρνίρουμε με ξηρούς καρπούς, φουντούκι, φιστίκι αιγίνης και αν θέλετε, που εμένα μου αρέσει και θέλετε κι εσείς, λίγο κουβερτούρα σοκολάτα από πάνω. Κοιτάξτε, έτσι τα κομμάτια εδώ, έτσι, λαχταριστά κομμάτια κουβερτούρας και είμαστε έτοιμοι. Δύο προτάσεις σας έδειξα σήμερα, δεν χρειάζεται να είστε σεφ για να τα καταφέρετε. Η μία ήταν η στραπατσάδα με την ντομάτα, η άλλη ήταν το παγωτό στρατσιατέλα με τη σάλτσα σαμπαγιόν. Εύκολες προτάσεις, δημιουργικές προτάσεις. Ελάτε να μαγειρέψουμε την επόμενη φορά. Γεια σας!